Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω. Και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Το like είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σας παρακαλώ να μην το ξεχνάτε αν και εφόσον σας αρέσει το βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, από την Αυστραλία μέχρι τον Καναδά και από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για την αγάπη και τη στήριξη, την εμπιστοσύνη, την εκτίμηση για όλα. Να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι φυσικά και μπορεί να σας ταιριάζει μια ιστορία που θα αφηγηθώ. Όμως δεν μπορώ να σας υποσχεθώ ότι θα υπάρξει το αντίστοιχο αποτέλεσμα με αυτό που θα δούμε σε αυτό το άνοιγμα. Γιατί ο καθένας μας έχει τη δική του προσωπική ιστορία. Όποιος λοιπόν επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους, από κάτω είναι το link του καινούριου μου καναλιού για όποιον, για όποια θέλει να με στηρίξει και εκεί. Και αμέσως από κάτω τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Μια καρδούλα χτυπά για σένα. Ποια είναι αυτή η καρδούλα? Μία υπάρχει σίγουρα, που είναι η δική σας. Και το έχω πει, το λέω κάθε φορά που κάνω αυτό το άνοιγμα, ότι είναι δυνατόν. Εμείς πρέπει πρώτα από όλους και πάνω από όλους να μας αγαπάμε για να μας αγαπήσουν και οι άλλοι. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Αγαπημένες και αγαπημένοι. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε το χρυσό ρόδι. Εδώ, με τα υπέροχα γούρια μας. Το τετράφυλλο τριφύλι και το ασημένιο ρόδι. Για να δούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε ποια είναι αυτή η καρδούλα που χτυπάει για σένα. Παιδιά, πώς πετάχτηκε έτσι η κάρτα, διαστημικό ήταν αυτό. Λοιπόν, κόσμος. Εδώ έχουμε μία καταπληκτική κάρτα και επειδή το θεωρώ πολύ σημαντικό το να πετάγονται οι κάρτες, εγώ δεν πιστεύω στο τυχαίο σε καμία περίπτωση. Δεν υπάρχει τυχαίο. Έρχεται η στιγμή που αποκαλύπτεται ότι πραγματικά δεν υπάρχει τυχαίο και ότι όλα γίνονται για κάποιον λόγο. Όταν λοιπόν πετάγεται μία κάρτα σε ένα άνοιγμα που κάνω, είναι ίσως το πιο σημαντικό μήνυμα που έχετε να πάρετε από αυτό το άνοιγμα. Κόσμος λοιπόν, και ανεξαρτήτως ανοίγματος, ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στην εξέλιξη, έχετε μία καταπληκτική κάρτα. Θεωρείται μία από τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό και είναι η κάρτα η οποία φέρνει την ολοκλήρωση. Δηλαδή είναι σαν να κάνατε το καλύτερο που μπορούσατε για ό,τι θέλατε, εν πάση περιπτώσει, ό,τι επιθυμείτε να πετύχετε στη ζωή σας. Έναν μεγάλο στόχο, μπορεί να είναι εργασιακός, μπορεί να είναι
ένα ταξίδι, μπορεί να είναι τα πάντα, οτιδήποτε, έτσι. Ό,τι μεγάλο στόχο μπορεί να έχει ο καθένας από εσάς. Και το απίστευτο βέβαια είναι ότι η κάρτα αυτή έχει ενέργεια η οποία κρατά 30 χρόνια. Το στοιχείο της είναι η γη και καταλαβαίνετε τώρα τι θα πει 30 χρόνια. Δεν υπάρχει άλλη κάρτα στην ταρό που να έχει τόσο μεγάλη διάκρεια. Τι λέω, σαρδάμ πάλι παιδιά κάνω. Ας γελάσουμε λίγο να φύγουν και αυτά από τη μέση. Λοιπόν, 21 αυτός είναι ο αριθμός της και σηματοδοτεί το τέλος του ταξιδιού, το οποίο ξεκινά με τον τρελό. Φυσικά το τέλος του ταξιδιού για να ξεκινήσει μετά ένα επόμενο ταξίδι, εννοείται, γιατί η κάρτα φυσικά μιλά και για κύκλους ζωής οι οποίοι ανοίγουν και κλείνουν. Έτσι, κλείνουμε ένα κύκλο, ανοίγουμε ένα καινούριο και ούτω καθεξής. Οι κύκλοι βεβαίως μπορεί να κλείνουν με θετικό τρόπο, όπως επίτευξη ενός στόχου, όπως ένα ζευγάρι το οποίο αποφασίζει να κλείσει τον πρώτο κύκλο γνωριμίας και να περάσει τη σχέση σε ένα καινούριο επίπεδο, σε ένα καινούριο κύκλο. Ακόμα και γάμο μπορεί να σηματοδοτεί οτιδήποτε, έτσι. Λοιπόν, αλλά μπορεί να σημαίνει και το κλείσιμο, το οριστικό κλείσιμο ενός κύκλου. Στη θετική εκδοχή φανερώνει ότι οι δυσκολίες ξεπεράστηκαν και τώρα θα δρέψετε τους καρπούς των κόπων σας. Άρα, πέρα όπως σας είπα από οτιδήποτε άλλο, έτσι, από οτιδήποτε άλλο που θα δούμε στο άνοιγμα, να κρατήσετε αυτό το πάρα πολύ σημαντικό, ότι με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο θα έχετε μία πολύ μεγάλη επιτυχία στη ζωή σας. Ένας στόχος θα πραγματοποιηθεί, ένα όνειρο θα πραγματοποιηθεί, για το οποίο όνειρο θα έχετε εργαστεί πάρα πολύ σκληρά, έτσι. Αυτό είναι κάτι που είναι απαράβατο στην ταρό. Όπως η δικαιοσύνη, ας πούμε, έτσι. Και αντίστοιχα, όταν υπάρχει μία προοπτική πάρα πολύ θετική, λέει δουλειά, δουλειά, δουλειά. Όχι απλά έχω ένα όνειρο και κάθομαι και το ονειρεύομαι, τότε δεν θα γίνει απολύτως τίποτα. Μπορεί να δηλώνει λοιπόν προαγωγή σε ανώτερη θέση. Μπορεί να βρεθείτε στο σωστό τόπο τη σωστή στιγμή και να αρπάξετε μία τεράστια ευκαιρία. Ταξίδια, πολύ μεγάλα ταξίδια και σχέσεις με ανθρώπους από μακρινές χώρες και βέβαια είπαμε ολοκλήρωση, επιτυχία, δύναμη, νίκη, αλλαγή, επιβράβευση, αναγνώριση, καρμική ολοκλήρωση. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, δυνατό το μήνυμά σας, το κρατάτε ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στο άνοιγμα. Νέα μπαστούνια. Εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι βλέπω ότι είστε κουρασμένοι. Κουρασμένες. Έχετε εξαντληθεί από μία μακρά πορεία γιατί έχετε φτάσει στο 9. Και βέβαια ξεκινώντας από το 1, 2, 3 μέχρι το 9 πραγματικά υπάρχει μία κόπωση. Μπορεί να έχετε την αίσθηση ότι θέλετε να τα παρατήσετε όλα, να μην κάνετε τίποτα, να τα αφήσετε όλα και να φύγετε.
Κάτι που δεν το κάνετε βέβαια, γιατί τα μπαστούνια πάντοτε είναι κάρτες δράσης και δεν εγκαταλείπουν. Μπορεί να είναι μία στιγμή ανάπαυλας, οκ, αλλά μέχρι εκεί. Ούτως ή άλλως ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι πιθανό να βρίσκεστε σε μία μεταβατική περίοδο της ζωής σας, άρα πρέπει να κλείσετε κάποιον κύκλο, να ολοκληρώσετε κάτι που πρέπει να ολοκληρωθεί, ούτως ώστε και εσείς να απελευθερωθείτε, αλλά και να περάσετε στο επόμενο εξελικτικό σας στάδιο. Τώρα, αναφορικά με τα ερωτικά, μπορεί να δείχνει ότι έχετε κουραστεί πάρα πολύ από μία σχέση, ότι έχετε πολλές πληγές. Επίσης, επειδή τα εννιάρια πολλές φορές δείχνουν επαναλαμβανόμενους κύκλους και μοτίβα συμπεριφορών, τα οποία έτσι κάνουμε, ξανακάνουμε, όπως το κλασικό «μα γιατί εμένα μου τυχαίνουν όλοι οι περίεργοι τύποι», ας πούμε, έτσι, δεν είναι έτσι. Είναι ότι εμείς πάμε και επιλέγουμε τους περίεργους τύπους. Και εκεί χρειάζεται βέβαια να το ψάξουμε, γιατί η κάρτα λέει ότι αν αναγνωρίσουμε τι συμβαίνει και γιατί συμβαίνει, μπορούμε να λύσουμε και το πρόβλημα μια για πάντα. Σας δίνει και αυτή τη δυνατότητα η συγκεκριμένη καρτούλα. 2 πεντάκτηνα. Προσπαθείτε να ισορροπήσετε και θα τα καταφέρετε μια χαρά. Πάρα πολύ καλά θα τα καταφέρετε. Και εδώ έχουμε τη Σελήνη, μεγάλη αρκάνα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Είναι μία κάρτα έτσι λίγο ψιλοζόρικη. Βέβαια πλησιάζουμε και προς την Πανσέλινο και μπορεί κάποιοι από εσάς να έχετε επηρεαστεί ήδη, γιατί η Πανσέλινος έτσι κι αλλιώς έχει επίδραση και 3 μέρες πριν και 3 μέρες μετά. Οπότε την πιο υψηλή της επιρροή έχει επάνω μας και μπορεί να νιώθετε κάπως έτσι, κάποιες φοβίες να έχουν βγει στην επιφάνεια, κάποιες ανασφάλειες, κάποιες έτσι περίεργα να νιώθετε. Το ένστικτό σας το ακούτε τυφλά. Θα μου πείτε, τυφλά ακούμε? Λοιπόν, το εμπιστεύεστε, τυφλά, εντάξει, το διόρθωσα. 8 μπαστούνια, πάρα πολύ ωραία και πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Παιδιά, εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος και αυτοκράτορας. Χαμός γίνεται. Εγκράτεια. Οκ. Μας γιώνει λίγο η εγκράτεια. Εδώ μας γιώνει ακόμα περισσότερο αυτή η κάρτα. Ξεκινήσαμε πάρα πολύ δυναμικά, βρε παιδιά, και καλά, ότι χτυπάει η καρδούλα, χτυπάει. Αυτό το επιβεβαιώνουμε. Και αυτοκράτηρα, στο ίδιο άνοιγμα. Αυτοκράτορας και αυτοκράτηρα. Wow. Παιδιά, τι άνοιγμα είναι αυτό. Τρελός. Τι άνοιγμα είναι αυτό. Τι μηνύματα είναι αυτά υπέροχα. Είναι καταπληκτικό, είναι συγκλονιστικό το άνοιγμά σας. Είναι από τις πάρα πολύ σπάνιες φορές που έχουμε το απόλυτο ζευγάρι εδώ. Που είναι ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα. Έχει συμβεί στα 4 χρόνια και στα χιλιάδες ανοίγματα που έχω κάνει. Είναι πολύ σπάνιο. Λοιπόν, πιστεύω ότι πάρα πολύ σύντομα, έτσι, θα έχετε νέα, δηλαδή μπορεί ένα μήνυμα, κάτι, θα έχετε τηλεφώνημα, ό,τι, και πολύ σύντομα, παιδιά, άμεσα, δηλαδή, τι να σας πω, και σήμερα και αύριο, μες στην εβδομάδα, πάντως, σίγουρα, εδώ υπάρχει η έκπληξη, το αναπάντεχο, η πρώτη κάρτα που μας τα δηλώνει όλα αυτά. Ένας αυτοκράτορας ο οποίος προφανώς χτυπάει η καρδούλα του για εσάς, ή αυτοκράτηρα για τους κυρίους της παρέας, έτσι.
χτυπάει η καρδούλα τικ-τακ πάρα πολύ, προσπαθεί να μείνει στη δύναμη του, προσπαθεί να μείνει στη λογική του, γιατί υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας. Υπάρχει εγκλωβισμός ή είναι πολύ πιθανόν να έχετε κάποιες διαφορές μεταξύ σας, που ίσως να μοιάζουν και ασυμβίβαστες. Μπορεί να υπάρχει μεγάλη διαφορά ηλικίας, μπορεί οτιδήποτε, δεν ξέρω, έτσι. Λοιπόν, και προσπαθεί να βάλει τη λογική μπροστά, δεν το καταφέρνει όμως, παιδιά. Έτσι, σε καμία περίπτωση δεν το καταφέρνει, γιατί κλείνει το άνοιγμα με αυτές τις δύο υπέροχες κάρτες, που είναι η Αυτοκράτηρα και ο Τρελός. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν τα καταφέρνει καθόλου, μα καθόλου να βάλει τη λογική μπροστά, γιατί θυμάμαι, το έχω ξαναπεί αυτό, ότι όταν έχουμε να κάνουμε με έρωτα, η λογική πάει περίπατο, δεν πάει να είναι αυτοκράτορας ή ο Πάπας της Ρώμης, που λέει ο λόγος. Λοιπόν, τα χάνουμε εκεί, χάνουμε την μπάλα. Λοιπόν, το συναίσθημα θα επικρατήσει, τι να κάνουμε κύριε Αυτοκράτορα, λοιπόν, θα επικρατήσει το συναίσθημα και το καινούριο ξεκίνημα για τους δυο σας. Παιδιά, τρελή εξέλιξη, πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ δυνατό. Τι ζώδια έχουμε? Έχουμε το ζώδιο, έχουμε φωτιά, παιδιά. Έχουμε το ζώδιο του κρυού και έχουμε και το ζώδιο του τοξότη. Αυτά έχουμε από ζώδια, γιατί δεν αντιστοιχίζεται κάθε κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας με κάποιο ζώδιο, μια και είναι 21-22 με τον τρελό οι κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας και τα ζώδια μόνο 12. Οπότε καταλαβαίνετε ότι... Λοιπόν, είπαμε, κρυό και τοξότη, φωτιά και φωτιά, άρα σούπερ, και το απόλυτο ζευγάρι, τη λογική με το συναίσθημα, είναι τα δύο ολόκληρα που κάνουν ένα υπέροχο ολόκληρο. Βλέπετε που πετάχτηκε και ο κόσμος. Είδατε που σας είπα, τίποτα τυχαίο. Μα τίποτα τυχαίο. Παιδιά, τέλειο άνοιγμα, σας το εύχομαι ολόψυχα. Τώρα κιόλας αυτή τη στιγμή που παρακολουθείτε το άνοιγμα, να σας πάρει τηλέφωνο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε εδώ το γούρι, αυτό το υπέροχο, το τετράφυλλο τριφύλι, για να δούμε ποια είναι αυτή η καρδούλα που χτυπάει για σένα. Άσος μπαστούνι, μάλιστα, ξεσηκωμένοι είστε με τον άσο μπαστούνι. Σούπερ κάρτα, πάρα πολύ ωραία. Είναι μία από τις αγαπημένες μου κάρτες, γιατί έχει πάρα πολύ δημιουργικότητα και δημιουργία. Έχει ενθουσιασμό, έχει πάθος, έχει αγάπη για τη ζωή, είναι καινούρια ξεκινήματα. Αλλά στα ερωτικά έχει ταυτιστεί η κάρτα, μια και είναι αρσενική ενέργεια, έχει ταυτιστεί και με την ερωτική πράξη. Γι' αυτό είπα είστε ξεσηκωμένες ή ξεσηκωμένοι. Λοιπόν, 9 κούπα. Πιστεύω ότι εδώ είναι η ευχή σας για κάποιον άνθρωπο. Προφανώς κάποιον ή κάποιαν έχετε βάλει στο μυαλό σας και είναι η ευχή σας προκειμένου να είστε και πάλι μαζί. Πάρα πολύ ωραία, θα πάμε να τα δούμε εμείς όλα αυτά, τι θα γίνει και πώς θα γίνει και αν θα γίνει αυτοκράτηρα. Μάλιστα. Λοιπόν, τι να πω για την αυτοκράτηρα, τη λατρεμένη μου αυτοκράτηρα, να σας συγχαρώ για την ποιότητα των συναισθημάτων σας και για την ποιότητα γενικότερα που έχετε ως άνθρωποι. Γιατί είναι σπάνιο πλέον στην εποχή μας να συναντούμε ανθρώπους που έχουν τέτοιες ενέργειες και ποιότητες.
Η αυτοκράτηρα είναι το αρχέτυπο της μητέρας και στη θετική της μορφή φυσικά είναι ο απόλυτος σύντροφος που μπορούμε να έχουμε στη ζωή μας. Για να δούμε όμως παιδιά, για να δούμε τι γίνεται από την άλλη πλευρά. Υπάρχει αντιστοιχεία, 7 κούπα. Δεν ορκίζομαι κιόλας. 5 σπαθί. Έχουμε εδώ την μούσα σπαθί, μάλιστα. Οκ. 4 μπαστούνι. Τι έγινε, όλες τις μούσες θα ανοίξουμε. Οκ. Μούσα κούπα. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Από τότε που έχω πάρει αυτές τις κάρτες θα μου πείτε, καλά εντάξει δεν τις έχεις και τόσο πολύ καιρό, σωστά δίκιο έχετε. Και τρίτη μούσα, οκ, όπως και να το κάνουμε είναι εντυπωσιακό πάντως. Μούσα μπαστούνι. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εδώ, γιατί αλλιώς ξεκινήσαμε και αλλιώς εξελισσόμαστε. Ότι χτυπάει μια καρδούλα για σας, έτσι είναι δεδομένο, τέλος. Και μόνο με την μούσα κούπα αυτό το κατοχυρώσαμε. Και είναι πολύ σημαντικό γιατί απαντά πολύ ωραία στο θέμα μας. Ίσως λοιπόν εδώ να έχουμε να κάνουμε, εσείς δηλαδή έχετε να κάνετε με έναν άνθρωπο που ή κάνει πολλαπλές σκέψεις, έτσι προβληματίζεται, ή έχει πολλαπλές επιλογές, ή δεν έχει απόλυτη αντίληψη, ρεαλιστική αντίληψη της πραγματικότητας. Αυτό είναι ένα κομμάτι που θέλει πάρα πολύ προσοχή, θέλει προσπάθεια, θέλει δουλειά. Δική του είναι, δική της είναι, δεν μπορείτε να κάνετε κάτι εσείς. Όταν συναντάμε μια τέτοια περίπτωση. Λοιπόν, επόμενη κάρτα, 5 σπαθί. Το 5 σπαθί είναι, γενικά τα πεντάρια έτσι έχουν ψιλοζόρικες ενέργειες στην ταρό, γιατί μπορεί να δείχνουν αβεβαιότητα, άγχος, πολέμους, ήττες, όπως η συγκεκριμένη κάρτα. Δηλώνει λοιπόν ότι ο άνθρωπος αυτός νιώθει ότι έχει αποχωρήσει ηττημένος ή ηττημένη για τους κυρίους της παρέας. Η επόμενη κάρτα που ανοίξαμε, τώρα δεν θυμάμαι, νομίζω ότι ήταν το 4 μπαστούνι πάντως, που είναι μια καταπληκτική κάρτα, πραγματικά πάρα πολύ ωραία κάρτα, γιατί έχει θεμελίωση, έχει σταθερότητα, πάντοτε πάρα πολύ σκληρή δουλειά, αλλά οκ. Είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με το γάμο, όχι πάντα βέβαια, με το σπίτι, με τη μετακόμιση ίσως. Το θέμα είναι, εγώ πιστεύω εδώ έτσι όπως βλέπω τις κάρτες, ότι μάλλον εδώ θα πάω περισσότερο προς τις σκέψεις, τις πολλαπλές σκέψεις και την υπερανάλυση που κάνει αυτός ο άνθρωπος προκειμένου να βρει, να βρει τη λύση, εν πάση περιπτώσει, έτσι, να είστε μαζί. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει συμβεί ανάμεσά σας και έχει αποχωρήσει ηττημένος ή ηττημένη ή τουλάχιστον έτσι νιώθουν. Θεωρώ ότι τελικά το χωρισμό δεν μπορεί να τον αντέξει. Θέλει να είστε μαζί. Και θέλει να είστε μαζί και σε μία άλλη βάση, σε μία σταθερή βάση. Έχουμε λοιπόν τον απόλυτο συνδυασμό με τη μούσα κούπα και με τη μούσα μπαστούνι. Γιατί έχουμε το συναίσθημα με το πάθος. Για μένα αυτός είναι ο απόλυτος συνδυασμός, έτσι. Δηλαδή να υπάρχει και αγάπη και πάθος, είναι το τέλειο για ένα ζευγάρι. Οπότε με πάρα πολύ δυνατές ενέργειες, γιατί μας έχουν δηλωθεί έτσι με κάρτες
πολύ ψηλά στην ιεραρχία, άρα ανεβαίνει η ένταση, υπάρχει ωριμότητα, υπάρχει σταθερότητα, έτσι είναι πολλές οι παράμετροι αναφορικά με κάθε κάρτα. Δεν είναι ένα πράγμα, έχει σημασία που είναι στην ιεραρχία, με ποια σειρά εμφανίστηκαν κλπ. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν αντέχει το χωρισμό σας και σπάει το κεφάλι του ή το κεφάλι της να βρει τον τρόπο να επιστρέψει. Εδώ λοιπόν που έχουμε το 4 μπαστούνι, που είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ και με γιορτές και με χαρά και με γιορτές κυρίως τελετουργικού χαρακτήρα, γι' αυτό συνδέεται και με το γάμο, ή με μια βάφτιση, με ένα πάρτι γενεθλίων, δηλαδή μπορεί να ξανασμίξετε, να ανταμώσετε σε μία γιορτή που θα είστε και οι δύο καλεσμένοι και να αναζωπυρωθεί μέσα του ή μέσα της όλο το συναίσθημα και το πάθος για εσάς και να επιστρέψει, να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα με πολύ ωραίες ενέργειες, παιδιά, με πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και προπάντων εδώ που έχουμε την κάρτα της θεμελίωσης, αυτό είναι πολύ σημαντικό ως ενέργεια. Δηλαδή δεν είδαμε μία κάρτα που να πούμε εγώ να σας πω δηλαδή ότι ξέρετε κάτι, ναι μεν θα συναντηθείτε, θα ξαναερωτευτείτε, αλλά δεν είναι και τίποτα, θα είναι κάτι περαστικό. Όχι, δεν είναι κάτι περαστικό, γιατί ακριβώς έχουμε αυτή την κάρτα εδώ που είναι πολύ δυνατή και είναι κάρτα θεμελίωσης, άρα ό,τι είναι να γίνει θα έχει και σταθερότητα και διάρκεια στο χρόνο. Τώρα, το για πάντα είναι μια πάρα πολύ μεγάλη κουβέντα και καλύτερα είναι να μην τη λέμε. Αλλά αυτές τις ενέργειες αποπνέουν οι κάρτες σας και φυσικά σε όποιον και σε όποια το επιθυμεί, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε ποια είναι αυτή η καρδούλα που χτυπάει για σένα. Πω. Γιατί αγαπούλες μου, γιατί 10 σπαθιά. Μία από τις κάρτες που δεν θέλω να την ανοίγω, η αλήθεια είναι, και πιστεύω και κανένας δεν θέλει να την ανοίγει, γιατί είναι πολύ έτσι πόνος, πολύ βαθύς πόνος. Και βέβαια αυτός ο πόνος, η αίσθηση της προδοσίας, πισόπλατα μαχαιρώματα κλπ. Μπορούμε να το νιώσουμε μόνο από κάποιον ή κάποια που έχουμε εμπιστευτεί και έχουμε αγαπήσει πάρα πολύ και έχουμε πιστέψει ότι θα είναι ο παντοτινός μας σύντροφος. Το θετικό της κάρτας είναι ότι είναι δεκάρι και όταν φτάνουμε στο δεκάρι ένας κύκλος θα κλείσει. Γιατί δεν έχει πιο πολύ πόνο από εδώ, έτσι. Από εδώ είναι, ξαναβρίσκω τη δύναμή μου, πατάω γερά στα πόδια μου και συνεχίζω ακάθεκτος παρακάτω, έχοντας έτσι αποκομίσει εμπειρίες, έχοντας συνειδητοποιήσει πόσο μεγάλη δύναμη έχω μέσα μου. 2 πεντάκτηνα.
Ναι, χρειάζεται και το 2 πεντάκτηνα, οπωσδήποτε. Μετά από μια τέτοια ταλαιπωρία πρέπει να ξαναβρείτε τις ισορροπίες σας. Θα τις βρείτε μια χαρά και ετοιμαστείτε για ένα καινούριο ξεκίνημα. Σούπερ, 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 ο τρελός, ο αγαπημένος τρελός. Οπότε κάτι έχετε να περιμένετε έτσι κι αλλιώς και ανεξάρτητα από το τι θα δούμε στο άνοιγμα. Βασιλιάς μπαστούνι, Λέοντας, 4 σπαθιά. Το γλυκούλι το σκατζοχυράκι εκεί το βλέπετε, έχει μπει στη φωλίτσα του και δεν έχει επικοινωνία και επαφή με κανέναν. Πέντε σπαθιά, τι έγινε ρε παιδιά, πω, δεν υποφέρετε μόνο εσείς. Και η άλλη πλευρά τραβάει τα ζόρια της. 6 πεντάκτηνα. Αυτοκράτορας. Και υπότις πεντάκτηνο. Μάλιστα, έχουμε μια μεγάλη παρέα λοιπόν εδώ. Λέων. Κρυός, Παρθένος. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί έχει αποφασίσει να μείνει μόνος ή μόνη, να σκεφτούν τι γίνεται, πώς γίνεται, γιατί έγινε, διάφορα. Πιθανότατα και να θεραπευτούν σωματικά ή ψυχικά. Υπάρχει πάθος από την άλλη πλευρά. Δεν έχω στο 100% συναίσθημα να χτυπάει η καρδούλα, αλλά σίγουρα έχω το πάθος. Και πιστεύω κιόλας ότι γίνεται και μία προσπάθεια να μπει μπροστά η λογική, γιατί ο αυτοκράτορας τελεία και παύλα μπροστά η λογική. Το θέμα είναι ότι υπάρχει και μία, εδώ με το 6 πεντάκτηνα, υπάρχει τώρα αναγνώριση από την άλλη πλευρά ότι δεν σας έχει φερθεί έτσι όπως σας αξίζει, ή ότι εσείς, εν πάση περιπτώσει, δίνατε λιγότερα στη σχέση αυτή και η άλλη πλευρά έδινε περισσότερα. Κάτι πάντως έχει να κάνει εδώ με μη ισορροπημένες σχέσεις. Αυτοκράτορας, η φωνή της λογικής, της τάξης, των στόχων, της πειθαρχίας, και ακολουθεί ένας υπότις πεντάκτηνο και το μήνυμα είναι, μέχρι εδώ τουλάχιστον, ότι ναι μεν μπορεί να υπάρξει μία εξέλιξη, αλλά θα αργήσει πάρα πολύ, θα αργήσετε πάρα πολύ να τη δείτε, γιατί τα πεντάκτηνα είναι κάρτες πάρα πολύ αργών εξελίξεων. Αυτός είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες, μπορεί να είναι σταθερός, αλλά είναι πάρα πολύ αργός και μάλιστα πολλές φορές όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, το μήνυμα είναι ότι δεν θα αλλάξει τίποτα. Οπότε πάμε να ανοίξουμε και άλλες καρτούλες για να δούμε τι θα δούμε και στο δικό σας άνοιγμα, που είναι το πιο ζώρικο, οφείλω να το ομολογήσω. Και εδώ ο αυτοκράτορας έχει πάρει πολύ σοβαρά το ρόλο του και δεν έχει υποκύψει τόσο πολύ στο συναίσθημα. Βέβαια από την άλλη, εδώ έχουμε και την κάρτα της ήττας. Τι έχει γίνει και νιώθηκε έτσι, το ξέρετε εσείς. Για να δούμε, θα κάνει κάτι επαναστατικό. 4 πεντάκτηνα, 7 σπαθί και κόσμος. Μάλιστα, λοιπόν. Αν ο άνθρωπος αυτός είναι σε γάμο ή εν πάση περιπτώσει αν υπάρχει και οποιοδήποτε εμπόδιο ανάμεσά σας, μεγάλο εμπόδιο όμως, έτσι, όχι
μικρά πράγματα, μεγάλο εμπόδιο. Να ξέρετε ότι θα μείνει εκεί που είναι. Δεν θα φύγει από εκεί που είναι. Αν είναι σε γάμο, θα μείνει στο γάμο. Αν είναι μία σχέση εξ αποστάσεως, θα μείνει εκεί στον τόπο που είναι. Αν είναι κατ' επιλογή εργένης, θα μείνει έτσι. Εργένης ή εργένισσα, έτσι. Θα μείνει έτσι. Τώρα βέβαια ο κόσμος που μπορεί να είναι διπλό το μήνυμά του, και είναι διπλό γιατί μιλάει για κύκλους ζωής που ανοίγουν και κλείνουν. Μπορεί δηλαδή να ανοίξει ένας καινούριος κύκλος, αλλά μπορεί να κλείσει οριστικά ένας προηγούμενος κύκλος. Οπότε χρειάζομαι άλλη μία διευκρίνηση εδώ, μπας και βγάλουμε κανένα λαβράκι. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Τον θυμάστε τον τρελό στις δικές σας ενέργειες? Πώς θα το κάνει αυτό το μαγικό? Θα το κάνει πάντως. Αυτό μας ενδιαφέρει. Εντάξει, με βασάνισαν οι κάρτες, αλλά στο τέλος άξιζε τον κόπο. Γιατί έχουμε, αν είναι δυνατόν και αυτό δεν θυμάμαι αν μου έχει συμβεί άλλη φορά, να ανοίξουμε τον κόσμο και τον τρελό. Την πρώτη και την τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό. Παιδιά, είναι συγκλονιστικό αυτό που έγινε εδώ σήμερα. Οκ. Και πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε. Ακόμα και αν δεν το δείχνει, πιστεύω τελικά αυτός ο αυτοκράτορας ή η αυτοκράτηρα για τους κυρίους της παρέας, η καρδούλα χτυπάει πολύ, πάρα πολύ χτυπάει η καρδούλα και ασταμάτητα. Οπότε προφανώς ψάχνει να μηχανευτεί τι μπορεί να κάνει, ούτως ώστε να είστε και πάλι μαζί. Και θα το βρει. Τώρα, πώς θα το βρει, τι θα κάνει, δεν μου δίνουν πληροφορίες οι κάρτες. Έτσι, γιατί αν υποθέσουμε κιόλας ότι εδώ ο τρελός είναι από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό που μας δίνει όχι χρόνους ακριβώς, αλλά μας δηλώνει εποχή. Και είναι η Άνοιξη. Άρα έχουμε τουλάχιστον μπροστά μας άλλους 2-3 μήνες. Οπότε, οι εξελίξεις θα αργήσουν με έναν τρόπο, αλλά το σημασία έχει ότι είναι θετικές, παιδιά. Και ότι αυτή η καρδούλα που χτυπά θα βρει τον τρόπο να επιστρέψει κοντά σας και να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.